Κάτσε ρε σεφ, περίμενε λίγο. Γιατί ο έρωτας έχει και κλάμα, έχει και γέλιο, ο χωρισμός έχει κλάμα. Φεύγει ένας άνθρωπος που τόσο πολύ εγωίστρια δηλαδή. Φεύγει ένας άνθρωπος, γιατί να φύγει καταρχάς? Γιατί κάποια στιγμή κάτι συμβαίνει και φεύγει. Όχι, κάτι συμβαίνει και φεύγει. Έχεις ρίξει δάκρυ ποτέ για άνθρωπο? Όχι, γιατί δεν νομίζω το κάνω μόνο εγώ αυτό. Υπάρχει σε πολύ κόσμο. Εσύ έχουν κλάψει για σένα, ας πούμε? Α, δεν ξέρω τέτοια. Σε είσαι πολύ σκληρή, ρε γάμο. Δεν με ενδιαφέρει εμένα αν έχει κλάψει κανείς για μένα. Παιδί μαλάκι, πέσει κάτω στα πόδια σου κάποιος ή να είναι κάτω από το σπίτι σου και να κλαίει. Και λοιπόν δεν είδα κανένα να πεθάνει. Μια χαρά είναι όλοι. Δεν θέλεις να πάθει, ρε παιδάκι μου. Γελάει ο κόσμος, αλλά το ζήτημα είναι. Δεν μπορεί κάποιος έκλαψε για σένα. Λες. Βέβαια. Εντάξει, δεν νομίζω. Αλήθεια το λες τώρα αυτό? Τι να πω τώρα, θα κάθομαι εγώ να λέω. Τι είμαι πια, η Σάρον Στόγκε, θα κλαίνει για μένα. Κάτσε ρε φτραλά. Σε παρακαλώ. Δεν θέλω να ακούω βλακίες. Εντάξει, τώρα μου κάνεις πλάκα τώρα. Πέρασε μια ζωή, δηλαδή τόσο ωραία γυναίκα με και επιτυχίες και δεν υπήρξε άντρας που ερωτεύτηκε και να κλαίει έξω από το καμαρίνι ή στο σπίτι σου. Και εγώ τα πίστευα αυτά, θεωρείς? Άντε πάλι. Έχεις πρόβλημα με την πίστη και με την αλήθεια. Άμα κλαίει μπροστά σου, άλλος τι λέει, πλάκα κάνει. Τι σημασία έχει? Εκείνη τη στιγμή μπορεί να νιώθει έτσι. Αυτό δεν σημαίνει ότι αυτό ισχύει για. Για πάντα. Μάλιστα. Η γυναίκα σε έχει φλερτάρει? Πιθανόν. Άντε πάλι πιθανόν. Τι θες? Ποιο να ρωτήσω, το πορτιέρι από το κλαμπ? Τι πιθανόν έχεις νιώσει ότι σε φλερτάρει μια γυναίκα? Ναι. Ωραία, αυτό θέλω να πω. Μία, δύο, τρεις. Ωραία, αυτό θέλω να πω. Ωραία.